Το μοντέλο Αναής. Προσέχετε καλά. Προσέχετε καλά. Αναής από το Παναής. Τι άλλο θα κάνουμε σε αυτήν εδώ την εκπομπή. Γιατί δεν είναι ωραίο. Σιγά γιατί τα έκανες. Πρώτα απ' όλα, Τι έγινε? συγγνώμη, εσύ φταίς. Τι φέραν οι άλλοι σαν τέτοιοι και εγώ θα περάσω με τη... Τρελά. Συγγνώμη. Τι έγινε. Χρήστο. Χρήστο. Κοιτάς, είναι εύκολο. Θα το δοκιμάσεις. Ωραία, μάνα μου, σε αυτή την εκπομπή, ρε μάνα, πώς το βγάζω αυτό το μεροκάματο. Για κάτσε να δω φωτογραφία, τα ακούνε και έχω και βραβεία. Είπαμε, πάω κουτσί. Γιατί αν πάω κουτσί θα πω η μπάλα της Έρικας. Μα με το τακούνι πάει να το κάνει. Πολύ σιγά. Τρέχεσαι ρε παιδιά. Τρέχεσαι ρε παιδιά. Τίποτα. Κάνεις και τη φερομία μου εδώ. Πάρε με στο σβέρκο και πήγαινε με το βράδυ. Το κορίτσι μου. Το κορίτσι μου ανέβηκε να κάνει αυτό το, πώς λέγεται, δεν έπεσε εντελώς, έπεσε λίγο. Αλλά δες τι ωραία που το έκανε. Προσπάθησε όμως με το μακρύ φόρεμα, με το τακούνι, δεν τη νοιάζει τίποτα. Δεν υπάρχει ρε παιδάκι, το καταλαβες. You do not exist. Και επειδή είναι και γυναίκα η οποία έχει χιούμορ, φαντάζομαι ότι βλέποντας το πράγμα αυτό θα γελάσει και η ίδια. Προσπαθούν να την κατασκευάσουν. Πάντως σε κάθε περίπτωση πάμε σε μια εποχή όπου μπορεί η ανθρωπότητα να αποκτήσει μια αυτονομία, να μην έχει ανάγκη τα κάψιμα, έτσι. Οπα. Μας έπεσε σιγά. Δεν πειράζει, αφήστε το. Χτύπησες. Όχι, χτυπήσατε, εντάξει, είσαστε έτσι. Ωραία. Ναι. Χτύπησε ή δεν χτύπησε ο άνθρωπος. Μισό λεπτό. Σιγά. Δεν πειράζει. Είναι κολλημένο το γκάζι, δεν πειράζει. Ναι, όταν έπεσε κάτω, χτύπησε. Για πείτε μας. Λοιπόν. Εσείς είσαστε εντάξει τώρα ή χτυπήσατε. Ναι, μια χαρά, δεν είμαι. Παναγία μου. Ναι, δεν πάθαμε για τίποτα. Αυτό το υδρογόνο είναι πολύ νευρικό. Είναι πάρα πολύ. Καταρχήν δεν κράξαμε καλά. Κάτσε ρε παιδί. Όχι σωστά. Δεν κράξαμε καλά Αγγελόπουλο. Γιατί φοράς την μπλούζα του μπάσκετ ρε. Βάλτε το βιντεάκι. Βάλτε το βιντεάκι.